Καλημέρα, μάγκες. Δεύτερο βίντεο σήμερα. Είναι 9 παρά το πρωί. Όχι, είναι 9 και 20 το πρωί, μαλακές λέω. Πάμε γυμναστήριο. Είναι 2 μέρες μετά το πρώτο βίντεο. Τώρα βέβαια δεν ξέρω πότε θα ανέβουνε. Γιατί δεν είχα σκεφτεί πως θα βάλω να διαβάσει την SSD την κάρτα, ο υπολογιστής, και δεν είχα μετατροπέα και έχω παραγγείλει τώρα και έρχεται σήμερα Παρασκευή. Το προηγούμενο βίντεο το τράβηξα Τετάρτη, χθες είχα πόδια Πέμπτη, τα οποία δεν τα τράβηξα βίντεο γιατί είναι μεγάλη προπόνηση. Ήταν και γεμάτο το γυμναστήριο, οπότε δεν είχα την ευκαιρία να τραβήξω πλάνα. Σήμερα έχουμε χέρια, είναι μια ωραία μέρα έξω. Σε αντίθεση με τις δύο προηγούμενες, οι οποίες ήταν τύγκαστη βροχή. Μας γλίτωσε από τη δουλειά βέβαια. Έχουμε φάει το πρωινό μας, βασικά είναι pre-workout ουσιαστικά, όχι πρωινό. Ριζάλευρο και πρωτεΐνη. Και πάμε να δούμε τώρα πώς θα πάει αυτή η προπόνηση. Θα δοκιμάσουμε να ανεβάσουμε λίγα κιλά την προηγούμενη εβδομάδα και να δούμε πώς θα πάει τώρα η τελευταία προπόνηση της εβδομάδας. Έγραφε εντωμεταξύ μάθημα, νομίζω το ανέφερα στο προηγούμενο βίντεο, το οποίο κατά ένα 90% του δίνω να το έχω περάσει. Ελπίζω δηλαδή, γιατί θέλω αυτό κι άλλο ένα μάθημα και την πτυχιακή μου και παίρνω πτυχίο, να τελειώνουμε με αυτή τη δουλειά. Να μην έχω κι αυτό το άγχος του πανεπιστημίου, δίθεν άγχος, γιατί μόνο άγχος δεν έχω. Δεν ξέρω, το φαγητό μέρα με τη μέρα γίνεται όλο και πιο εύκολο. Βέβαια, κάποια στιγμή πρέπει να βάλουμε λίγο κάρδιο. Δηλαδή, άμα είναι να λαχανιάζω τώρα μόνο που μιλάω και περπατάω, την κάτσαμε. Σας βάζω ένα πλάνο το οποίο προσπάθησα να κρατήσω σταθερή την κάμερα ώστε να φανούν τα χρώματα, το τοπίο, να δούμε και τη σταθεροποίηση την οποία έχει η συγκεκριμένη κάμερα και νομίζω είναι αρκετά καλή. Και θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την υποστήριξη που μου δείξατε στο βίντεο το οποίο ανέβασα, το οποίο έως τώρα έχει φτάσει στις 170, αν δεν κάνω λάθος, προβολές, τα 30 κάτι likes και πάμε δυναμικά. Είμαστε κάνα τεταρτάκι μακριά από το γυμναστήριο ακόμα. Δεν πειράζει, κάνουμε βήματα κάθε μέρα. Μιας και έχει και καλό καιρό, ευκαιρία είναι. Νομίζω έχω βαρεθεί το bulk. Ίσως έχει έρθει η ώρα, βασικά η ώρα ακόμα σίγουρα δεν είναι, να ξεκινήσω το cut. Αλλά το cut δυστυχώς θα ξεκινήσει γύρω στο Πάσχα. Εντάξει, δεν είναι ότι είμαι πολύ ψηλά στις υποστολίπους αυτή τη στιγμή, αλλά με έχει κουράσει φαγητό, να είμαι συνέχεια μωρέ μες στα υγρά. Θέλω να δω λίγο το σώμα μου γραμμωμένο, τώρα ξέρετε. Κλείνω από εδώ και τα λέμε μόλις ξεκινήσω προπόνηση. Λοιπόν, η πρώτη άσκηση, χάμψη δικεφάλων με μπάρα, 4 σετ, 10 επαναλήψεις. Για να δούμε, ξεκινήσουμε με 35, λογικά μετά θα πέσουμε στα 30. Εστιάζουμε κυρίως στο να μην γίνεται υπερβολική κίνηση του αγκώνα. Δεν θέλουμε να κουνιέται από τη θέση του και θέλουμε να είναι κοντά στο σώμα, δεν θέλουμε να είναι ανοιχτά. Για πρώτο σετ, εντάξει, σχετικά εύκολο. Νομίζω θα ρίξω κιλά όμως για να φτιάξω λίγο το φόρμα. Έχει πολύ κόσμο το γυμναστήριο. Δεν ξέρω κατά πώς θα μπορώ να μιλάω σε όλο το βίντεο. Οπότε χαρείτε το όσο γίνεται. Εκτάσεις τρικεφάλων πάνω από το κεφάλι με σκηνή. Είναι τρίτο σετ τώρα, τα δύο πρώτα δεν τα τράβηξα γιατί έκανα μαζί με ένα κύριο. Τώρα πάμε το τελευταίο σετ. Εδώ να αναφέρω ότι εστιάζουμε στην αρνητική φάση της επανάληψης. Θέλουμε να γίνει πλήρως η κάμψη του αγκώνα πίσω και να τεντωθεί ουσιαστικά ο τρικέφαλος και οδηγούμε μπροστά οριακά χωρίς να κουνάμε από τη θέση του τον αγκώνα. Εμένα αυτή τη στιγμή είναι τρίτο σετ, γι' αυτό ίσως δεν βγαίνουν τόσο καλά οι επαναλήψεις, αλλά δίνω πλήρη έμφαση στο να
γίνει η κάμψη τελείως, να φύγει πίσω τελείως το χέρι μου από το κεφάλι και μετά να κάνω έκταση το αγκώνα μπροστά. Κάμψεις δικεφάλων με αλτήρες. Λοιπόν, 12 reps. Να αναφέρω επίσης εδώ ότι κάνουμε εναλλάξεις ασκήσεις τρικεφάλων και δικεφάλων για να έχουμε την ανάλογη ξεκούραση σε κάθε μυϊκή ομάδα. Τρία σετάκια θα βγάλουμε εδώ. Sorry επίσης για το background music. Τι να κάνω, Java for life. Επαναλαμβάνω πάλι ότι πρέπει να ελέγχεις τα κιλά. Δεν κουνάμε τα κιλά σαν να είναι μαξιλάρια. Εκτός άμα είναι τα τελευταία reps που εντάξει τα βγάζεις λίγο με το ζόρι, ok, εκεί να το δεχτώ. Αλλά τα reps για να είναι σωστά πρέπει να κρατάμε τον αγκώνα κοντά στο σώμα στη συγκεκριμένη άσκηση και τα κάνουμε αργά. Skull Crushers με στραβό μπάρα. Είναι 4 σετ, 8 με 12 επαναλήψεις. Νομίζω η μπάρα ότι είναι 5 κιλά, έχω βάλει 10 και 10 κιλά. Το βλέπουμε. Sorry που δεν μιλάω πολύ κιόλας, αλλά αρκά έχει και τη μουσική πίσω. Μιλάνε και όλοι εδώ, δηλαδή είναι λίγο κάπως να μιλήσει. Πρώτο σετ έγινε, άλλα 3. Έχω ξεκινήσει και πρίζομαι. Σοβαρά. Εντάξει, είναι τόσο γαμάτι αυτή η κάμερα, ίσα φαίνεται πως δεν είμαστε έτσι. Δεν το κάνει και τόσο άβολο. Λοιπόν, hammer curl, cross body, 3 σετ, 12 επαναλήψεις κάθε χέρι. Πάλι εκτελούμε επανάληψη χωρίς να κουνιέται ο αγκώνας. Άμα δείτε τα χέρια μου, ο αγκώνας δεν κουνιέται οριακά καθόλου. Πηθήσεις με κιλά. 12 επαναλήψεις, τα ίδια. Θα δοκιμάσουμε με κιλά. Και εύκολο με το 10 κιλό. Θα δοκιμάσουμε με 20 κιλό το επόμενο σετ. Δέκα reps. Δεν πειράζει. Παίζουμε στο 8 με 12. Οπότε και 10 είναι καλές. Θα δούμε και το τρίτο και τελευταίο σετ. Πάλι με 20 κιλά έξτρα. Το βλέπουμε. Εννιά reps. Δεν πειράζει, ήταν καλά reps. Και πάμε επόμενη άσκηση τώρα. Spider curl, ίσια μπάρα, 4 σετ, 12 επαναλήψεις, 10 με 12 εύρος. Παρατηρούμε πάλι, όπως σε όλες τις ασκήσεις δικεφάλων, ότι οι αγκώνες είναι σταθεροί. Προσπαθούμε να κάνουμε όλη την κίνηση χωρίς ο αγκώνας να κουνιέται καθόλου από τη θέση του. Να κάνει όλη την κίνηση ο δικέφαλος. Δεν δείχνω άλλο σετ εδώ, γιατί πετάω την παρακάτω και φοβάμαι μην τη σκάσω πάνω στην κάμερα και γίνει κάμια, ξέρετε τώρα. Οπότε είναι άλλα 3 σετ και μετά έχουμε μια τελευταία άσκηση αν δεν κάνω λάθος. Οπότε αυτό τελειώνουμε σιγά σιγά. Τελευταία άσκηση, πιέση τρικεφάλων στην τροχαλία. 4 σετάκια. Θα την κάνουμε. Από εδώ να αναφέρω ότι αν σου άρεσε αυτό το βίντεο μπορείς να κάνεις ένα like, ένα subscribe, πατήσεις το καμπανάκι για να δεις τις επόμενες προπονήσεις και γενικά όλη τη φάση του καναλιού μου. Τώρα έχει λίγο ποζάρισμα, εντάξει, δεν έχει πολύ voice over, απλά παράμε λίγο poses για να δείξουμε και το pump στα χέρια.
Δεν έχεις αλλάξει καθόλου πρόγραμμα. Πρέπει να αλλάζεις. Καλό είναι ασκήσεις τις αλλάζω. Αλλά δεν ανεβαίνω. Είναι δύσκολο εσύ, κάποια στιγμή χτυπάς το πλατό έτσι. Λοιπόν, επιστρέφουμε σπίτι. Με τράβηξα κατευθείαν μετά το gym γιατί πήρα το λεωφορείο. Πάλι καλά πέρναγε την ώρα που βγήκα περίπου από το γυμναστήριο. Ναι, αυτή είναι η προπόνηση που κάνω στα χέρια. Με έπιασε λίγο όμως μου όταν πόζαρα, δεν ξέρω τι φάση τώρα και που πονάει. Θα προσπαθήσω να εντιτάρω σήμερα, αν όχι και τα δύο, τουλάχιστον το ένα βίντεο. Μπας και ανέβει και κάνουμε τη μεγάλη αρχή. Και ναι, δεν έχω κάτι συγκεκριμένο να συζητήσω τώρα. Πρέπει να φτιάξω να φάω το δίθεν πρωινό μου. Η ώρα είναι κοντά 1. Ναι, και πρέπει να φτιάξω το πρωινό. Αργότερα, μετά από κανένα 2 ώρα, να φάω το μεσημεριανό και να πάω δουλειά. Και μετά έχω να φάω άλλα 2 γεύματα. Αύριο rest. Σουκού γενικά, όλο το σουκού rest. Έτσι το έχω βάλει. Έχω 2 ώρες τη βδομάδα και τα παίρνω μέσα στο σουκού. Δεν ξέρω τώρα αν είναι και καλύτερη λύση, αλλά έτσι το έχω μοντάρει, έτσι το κάνω. Οπότε έτσι βγαίνει και το πρόγραμμα. Τέλος. Ναι, ακόμα βέβαια ο μετατροπέας για τον SSD σε USB ώστε να μπορέσω να το βάλω στο PC δεν έχει έρθει, αλλά ελπίζω σε κανένα 2 ώρο max να έχει έρθει. Δεν έχω κάτι άλλο να πω, θα το editάρω σήμερα σίγουρα το ένα βίντεο και ελπίζω ή το βράδυ ή αύριο πρωί να ανέβει, εφόσον μου αρέσουν τα κλιπάκια, καταφέρω να το editάρω έτσι όπως θέλω, φτιάξω λίγο τα χρώματα. Ναι. Και τώρα πάλι προπόνηση Δευτέρα με πλάτη. Αυτό λοιπόν, και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.